Γιατί σε χώρισε, φίλη μου? Γιατί είμαι οριακή. Οριακή διαταραχή προσωπικότητα. Πόσες προσωπικότητες έχεις? Μία. Γάμο το. Θα με ακρόβανα ένα 12 ευρώ ακόμα. Έχει 3 βαρύτητες. Εγώ θα τη βαριά. Κολλητή σου, καλησπέρα. Είσαι η δεύτερη βαρύτητα, χαίρομαι που σε γνωρίζω. Να απάντηση με μια φίλη μου Είχατε πει ότι είστε μονογαμικά. ότι εγώ είμαι μονογαμική. Αυτός δεν μπορούσε να είναι. Άμα το είπα, να μην κοιμηθεί σπίτι σου και να μην φιλιέσαι στο στόμα. Όχι σπίτια και μάνους, όπως λέτε. Α, κοιμήθηκε σπίτι του. Και δεν με ειδοποίησε. Δεν σε ειδοποίησε. Τι θες, να σου κάνει βιντεοκλήση, έλα μωρό μου. Μου έχει στείλει μήνυμα. Τι μου στείλες? Ότι είσαι κάπλα. Ότι είμαι κάπλα. Νιώθω μια τρίτη βαρύτητα στο παντελόνι. Τζέσικα. Τζέσικα. Τέλεια. Το πιο εύκολο μπλοκ της ζωής μου. Εγώ, παιδιά, έχω μια θεωρία πως κατά βάθος όλοι θέλουμε να κάνουμε τρίο και ας μην το... Νομίζω χρειάζομαι προστασία. Να σημειωθεί ότι είχαμε ζευγάρι που θέλει να κάνει τρίο, σας είδα, παιδιά. Εγώ δεν θα έκανα με σχέση. Με σχέση γιατί όχι. Όχι. Το λέει αυτή και είναι πολύ αξιόπιστη πηγή. Εγώ δεν έχω κάνει ποτέ τρίο.